κανονικό Έλληνα όμως, αυτός δεν είναι από τους μεταλλαγμένους. Έχουμε τον κύριο Μιλτιάδους. Θα ακούσετε την προφορά του και θα καταλάβετε λοιπόν. Αυτός ο Παναγιώτης Μιλτιάδου, διδάκτορ, γιατί τον φέραμε σήμερα αυτόν εδώ. Και έχουμε και μαζί τον Νίκο τον Ρουσόπουλο, τον δικηγόρο, γνωστό σας, της παρέας μας άνθρωπος. Κύριε Ρουσόπουλε, να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ ήσουν στη δίκη του Τσοχατζόπουλου? Ήμουνα, ναι. Μπράβο, δεν σε πήγαν μέσα, δεν ήσουν με τους απατεώνες? Όχι, όχι, υπερασπιζόμουν κατηγορούμενο στην δίκη. Να σας πω κύριε Ρουσόπουλε, γιατί το δικαστήριο δεν κάλεσε, ενώ ο Άκης έλεγε παιδιά αυτή την απόφαση, αυτές τις αποφάσεις για τα εξοπλιστικά, έχουμε υπογραφές που τις πήρανε πολύ μαζί. Το λεγόμενο ΚΙΣΕΑ, το κυβερνητικό συμβούλιο που ήταν ο Σιμίτης, ο Παπαντρέου, ποιος άλλος ήταν? Όχι, ο Πάγκαλος. Ο Πάγκαλος. Α, ήταν και ο Πάγκαλος. Έλα ρε. Η Βάσο Παπανδρέου. Η Βάσο. Ναι, άλλος. Ο Αλέκος Παπαδόπουλος, υπουργός Οικονομικών. Και ο Αλέκος. Σώπαρε. Εγώ για τον Αλέκο είχα φωτοστέφανο. Λοιπόν, τέλος πάντων και μπορεί να έχει ο άνθρωπος. Και μπορεί, κανείς δεν ξέρει. Ναι, κανείς δεν ξέρει, αλλά όμως λέει ο Άκης, παιδιά, εγώ αυτά τα έκανα μαζί με αυτούς. Μα από την πρώτη στιγμή, από την αρχή της δίκης, πέρα από κάποια νομικά θέματα, κάποιες ενστάσεις, θέματα παραγωγής. Ακούστε εσείς. Το πρώτο πράγμα που ζήτησε η περάσπιση. Και γιατί ρε παιδί μου οι δικαστές, ο πρόεδρος, ποιος αποφασίζει το ναι ή το όχι? Οι δικαστές. Γιατί οι δικαστές είπαν, όχι μωρέ, τι έχουν να μας πούν αυτοί, λες και ξέρουν. Τι ήταν ο κουλουρατζής της γειτονιάς, ήταν που δεν ήξερε? Μα ο Τσοχατζόπουλος από την πρώτη στιγμή είπε ότι εγώ δεν αποφάσισα, δεν είχα αποφασιστική αρμοδιότητα. Εγώ εισηγούμαι στο ΚΙΣΕΑ. Το ΚΙΣΕΑ αποφασίζει. Αν λοιπόν τα υποβρύχια πήραν αυτά τα υποβρύχια που πήραν, οι όποιες συμβάσεις υπογράφηκαν αποφάσεις του ΚΙΣΕΑ. Μωρέ παιδάκι μου, τα λες όπως μου τα έλεγε ο Αντώνης ο Σαμαράς. Ο Αντώνης ο Σαμαράς πριν γίνει πρωθυπουργός, στον πρωινό καφέ έτσι τα έλεγε, όπως τα λες εσύ. Έτσι τα έλεγε, θυμάσαι Αντώνη, έτσι δεν τα έλεγες? Ότι ο Άκης, ότι όλοι μαζί, το θυμάσαι? Έτσι όπως τα λέει ο Ρουσόπουλος, δεν τα έλεγες, Τώρα και δεν τα λες ρε Αντώνη. Να σου πω τώρα, και οι δικαστές δηλαδή τώρα επειδή είπανε να μην έρθουνε, πάει, τελειώσε, δεν θα πάνε αυτοί, λες, δεν μπορούν να πάνε δηλαδή αυτοί? Στο εφετείο, αν ξανατεθεί το αίτημα από πλευράς. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει? Άλλος τρόπος, εκτός τώρα με τις αποκαλύψεις, κάτι να τους καλέσει ο ανακριτής. Ξέρω εγώ, δεν μου φαίνεσαι να είσαι τόσο καλός δικηγόρος, ρε παιδάκι μου. Για να πάω στο Μιλτιάδους. Να σου πω ρε Μιλτιάδους, εσύ πιστεύεις ότι αυτούς όλους και αυτούς και άλλους και τους άλλους, όσοι μπακάνιασαν εις βάρος του λαού και μας φτάσανε εδώ στο χάλι που μας φτάσανε, ότι θα μπορούσε, έλεγα πριν με τον Κώστα τον Ατία, να τους χαρακτηρίσει εγκληματική οργάνωση όπως έκανε για τη Χρυσή Αυγή και να τους πάει αυτούς που είπε το δικαστήριο προχτές, δεν τους θέλω, δεν θέλω να ακούσω, δεν θέλω να τους ρωτήσω, λες και δεν γύσανται αυτοί με την υπογραφάρα τους? Εσύ τι λες τώρα, όπως τα λέει ο δικηγόρος, τα λες ή αλλιώς? Κοιτάξτε, καλημέρα, καταρχήν καλημέρα. Χρόνια πολλά σε όλους τους. Είναι χειρούργος οδοντίατρος ο κύριος, αλλά βγάζει κάτι κουφάλες. Εδώ τα πίσω, πώς τα λέγατε εσείς? Τώρα θα σας μιλήσει για αυτές τις κουφάλες τώρα λοιπόν. Αλλά τις πολιτικές κουφάλες. Οι οποίες αναδύουν βόθρο. Έχω τους περιπτεράδες εδώ τώρα και περιμένουν και ακούνε αυτά και φρέτουν. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να αρχίσω καταρχήν είναι το εξής. Ο ελληνικός λαός, κάθε Έλληνας πολίτης πρέπει να κατανοήσει ότι αυτό ξεκίνησε, είναι σχέδιο το οποίο ξεκίνησε από τραπεζικούς. Να σου πω, μην χάσουμε, είμαστε στην κορύφωση του δράματος. Ένα λεπτό και να μου τα πεις και τα. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Και ήρθαμε εδώ. Ο Ρουσόπουλος λέει, ξέρεις, δεν ξέρω αυτά, λοιπόν, εσύ λοιπόν τώρα τι λες? Εγκληματική οργάνωση πώς στοιχειοθετείται? Καταρχήν, είμαστε η μόνη κίνηση πολιτών για απόδοση πολιτικής δικαιοσύνης, που είναι και στα χαρτιά βάσει του 12 άρθρου παράγραφος 1, 2, 3 του Συντάγματος. Τώρα, τι κάνατε εσείς ρε παιδί? Στέλνουμε αιτήματα. Ναι. Εδώ και από την περίοδο του Παπανδρέου έχουμε στοιχειοθετήσει καταρχήν ότι υπήρχε άλλος δρόμος και να μην παραπλανούν ασύστολα και παραπληροφορούν τον κυρίαρχο ελληνικό λαό. Εκαταντήσαν το άρθρο 1. Ποιος είναι ο δρόμος? Πες μας εδώ να καταλαβαίνει ο κόσμος. Το πολίτευμα έχει παραβιαστεί. Δώσ' μου τα χαρτιά του που έχει κύριε Ρουσόπουλος. Δεύτερο, παρακαλώ. εδώ θα δείτε δεν μπορείς ότι από εδώ, την περασμένη εβδομάδα, την περασμένη εβδομάδα τι έχετε κάνει εσείς, πες μου δυο λόγια. Εκατέθεσα προσωπικά στον ειδικό γραμματέα της Βουλής 18 σέλιδο εξώδικο
το οποίο υπάρχει έτοιμο νομοσχέδιο. Βλέπετε, λέει αλήθεια, έτσι, το βλέπετε σφραγίδα. Με τρεις παραγράφους. Γιατί εσείς νομίζετε ότι εδώ λέμε κουβέντες, καταλάβες, ότι είμαστε σαν τα άλλα κανάλια που λέγανε φέρετε πίσω τα κλεμμένα, αλλά κάνανε παρέα με αυτούς, καταλάβες. Και υπογράφει στη 13η, επειδή επισυνάπτω, λοιπόν, τι λέει εδώ πέρα. Επισυνάπτω στις 18 σελίδες και τετρασέλινο εξώδικο προς τον Υπουργό Δικαιοσύνης που επέδωσα προσωπικά πριν λίγες μέρες. Στον Υπουργό Δικαιοσύνης. Αυτά όλα, βεβαίως. Ένα. Αυτά όλα, προσέξτε. Ένα λεπτό, κάτσε, ένα λεπτό, κύριε Μιλτιάδους. Με στρατηγική. Ένα λεπτό, άφησε μας τώρα με τη στρατηγική, σε παρακαλώ πολύ, πέστε μας απλά. Λοιπόν, εσείς εδώ τώρα τι ζητάτε δηλαδή με αυτό όλο εδώ το πακέτο? Πρώτον, άμεση ως οφείλει το κράτος προστασία των δανειοληπτών. Δεν θα αφήσουμε σε καμία περίπτωση, το δηλώνω κατηγορηματικά. Είμαστε ορκισμένοι και επειδή στοιχειοθετήσαμε όλη αυτή την εγκληματική οργάνωση με τις ενέργειες αυτό που αυτό αποδεικνύει, ένα λεπτό, θα πρέπει να παρέμβουμε με όλα τα μέσα. Ένα λεπτό, κύριε Μιλτιάδους. Γιατί δεν τα λέω καλά, γιατί δεν με προσέχεις? Πώς το στοιχειοθετήσατε ότι είναι εγκληματική οργάνωση? Γιατί, αυτό ρωτάμε. Αυτό άδικη πράξης βάσει του 14 άρθρου και 15 του ποινικού κώδικα είναι έγκλημα η άδικη πράξη και είναι καταλογιστή στο δράστη της και τιμωρείται από τους νόμους. Αυτό είναι το 14 παράγραφος 1 του ποινικού κώδικα. Ο άρθρο 2 λέει πράξη όμως άδικη είναι και η παράληψη να διεκπεραιώσει και έρχεται στο 15 άρθρο του ποινικού κώδικα να διεκπεραιώσει θετικά εννοείται τα δίκαια αιτήματα και άρα συνεπώς εδώ επειδή δεν τα διεκπεραιώνει αποδεικνύεται δόλος κιόλας. Γιατρέ μου, ένα λεπτό. Μάλιστα. Κύριε δικηγόρε, εσύ θα διακόπτεις, δεν θα είσαι εδώ πέρα. Γιατί ο γιατρός μπορεί να λέει, δεν γίνεται και δικηγόρος ο γιατρός. Λέει λοιπόν εδώ, για να δούμε. Εσείς ως μέλη και συνεργαζόμενοι με την εγκληματική οργάνωση Γιώργου Παπανδρέου και Παπακοσταντίνου και ελαχίστων συνεργατών τους, του Παπαδήμου και ελαχίστων συνεργατών του Αντώνη Σαμαρά, του Βαγγέλη του Βενιζέλου, του Γιάννη του Στουρνάρα και ελαχίστων συνεργατών τους, σφετεριζόμενοι κατάφορα και εξεδιάντροπα τις εξουσίες που και με δόλο υφαρπάζεται από το λαό και το εκλογικό σώμα, με σχεδιασμένη εκ των προτέρων νόθευση της προεκλογικής διαδικασίας, αλλά εν πάση περιπτώσει όμως, εφόσον ορκιστήκατε σε κρατικά αξιώματα, θα πρέπει αδίστακτα να λειτουργείτε μόνο υπέρ των δικαιωμάτων και συμφερόντων του λαού, του δημοσίου δηλαδή, αλλά εσείς σταδιοδρομημένα και σχεδιασμένα εκ των προτέρων μετατρέψατε το ρόλο και το έργο, τη νομοθετική κτλ. Να σου πω, δικηγόρε μου, η αξιόπινη πράξη, γενικές διατάξεις, για να δούμε, γιατί εδώ βλέπετε, δεν ξέρει να βγάζει μόνο κουφάλες, σας είπα. Μόνο δόντια ή να σφραγίζει. Για κοιτάτε τον. Τέλειωσα και φιλοσοφική πριν. Ναι, αλλά και νομική που την έμαθες. Άρθρο 14, άρθρο 15. Έγκλημα που τελείται έννοια της αξιόπινης πράξης. Τα δύο δίκαια αιτήματα. Καθήκοντα και δικαιώματα των βουλευτών. Όχι, έχεις και εμένα μέσα. Οφείλετε ρητά και κατηγορηματικά. Υποχρεούστε δηλαδή με ρητή εντολή του συντάγματος να ενεργείτε μόνο βάσει των εντολών του συντάγματος. Ακροτελεύτια διάταξη. Το περίφημο άρθρο 120. Μάλιστα. Το 2 έχει σημασία, συγγνώμη, διότι λέει ότι όλοι οι Έλληνες πολίτες οφείλουν να σέβονται τους νόμους και το Σύνταγμα, αλλά τους νόμους λοιπόν, που για να ακούσουμε, γιατρέ μου, θα ακούσουμε τώρα και τον κύριο Ρουσόπουλο, να δούμε τι ζητάτε τώρα με αυτό το εξώδικο που είδατε τα ονόματα του Μεϊμαράκη, του Καλατζή, του Δραγασάκη. Αυτή είναι η αντιπρόεδρη της Βουλής, να καταλάβετε γιατί. Το έστειλε εκεί που είδατε την πρώτη σελίδα και λέει με αυτό το εξώδικο σας καλώ ενώπιον των ευθυνών σας και ζητώ να ενημερώσετε άπαντα τα κόμματα, τους προέδρους, κάθε βουλευτή χωριστά και με αυτά τα αντίγραφα. Ζητώ σήμερα Τετάρτη 18 Δεκεμβρίου ή αύριο 5η 19 ή έως και 25 Γενάρη, ημέρα Παρασκευή και μετά από σχετική ενημέρωση των κομμάτων της Βουλής, όπως μιλήσω και απευθυνθώ στην Ολομέλεια της Βουλής ως νόμιμος εκπρόσωπος της ΚΙΠΑΠΟΔ ή και σε Κοινοβουλευτική Επιτροπή της Βουλής. Άρθρο 66 του Συντάγματος, νόμιμα δικαιώματά μου, τα άρθρα του Συντάγματος. Εδώ λέει λοιπόν, έσχος σε εσάς που με γελίες δικαιολογίες συναυτουργείτε με την εκτελεστική εξουσία, αποδεικνύοντας ότι εσείς είστε μέλη εγκληματικής οργάνωσης και δώσ' του εγκληματική οργάνωση με εντονότατο ονόμα του ελληνικού λαού, σας καλώ άμεσα να διαλογιστείτε με κάθε σοβαρότητα και υπεδομένη προστασία κτλ. Να σου πω τώρα λοιπόν, κύριε δικηγόρε, εάν
Βλέπετε τις σελίδες έτσι. Παρελήφθη σήμερα Τετάρτη 18 Δεκεμβρίου και ώρα 14 από τον αρμόδιο υπάλληλο κατόπιν σχετικής εξουσιοδότησης. Ο προϊστάμενος της ειδικής γραμματείας Σπύρος Κοτσορώνης. Ο κύριος Κοτσορώνης λοιπόν το πήρε. Μάλιστα, κύριε Ρουσόπουλε. Πρώτον λοιπόν, να μας πει κάτι και ο κύριος Ρουσόπουλος, ένα λεπτό. Κύριε Ρουσόπουλε, η εγκληματική οργάνωση μπορεί πράγματι και δι' αυτής της οδού να στοιχειοθετηθεί? Η εγκληματική οργάνωση τι απαιτεί? Κοινό δόλο για τη διάπραξη κακουργηματικών πράξεων. Εφόσον αποδειχτεί ότι υπάρχει κοινό δόλο και δομημένη ιεραρχία, δηλαδή ποιο είναι ο αρχηγός, πώς λειτουργούν τα μέλη της, και επαναλαμβανόμενη τέλεση αδικημάτων. Πλέον μπορεί να στοιχειοθετηθεί η εγκληματική οργάνωση. Είναι ιδιόρυθμη η έννοια της εγκληματικής οργανώσεως. Ιστορικά δημιουργήθηκε για ένα και μόνο λόγο, για να δικαστεί 17 Νοέμβρη από δικαστήριο εφετών και όχι από μεικτά ορκωτά δικαστήρια, επειδή φοβόταν ότι σαν δικαστήριο με ενόρκους οι αποφάσεις ήταν λίγο διαφορετικές από αυτές που επιβλήθησαν. Αυτό ήταν ο λόγος δημιουργίας της εισαγωγής στο ελληνικό δίκαιο της έννοιας εγκληματικής οργανώσεως, η οποία βεβαίως έχει χρησιμοποιηθεί κατά κόρον στα ελληνικά δικαστήρια. Πάρα πολλοί άνθρωποι, ακόμα και για φοροδιαφυγή, παραπέμπουν την εγκληματική οργάνωση. Ακούμε εγκληματική οργάνωση για έκδοση πλαστών εικονικών τιμολογίων. Αλλήμον δηλαδή, αν οι επιχειρηματίες μαζεύονται όλοι μαζί και λένε: θα σου κόψω εγώ, υπάρχει δομημένη οργάνωση. Ακριβώς. Οι οποίες φυσικά καταπίπτουν στα δικαστήρια τις περισσότερες φορές. Και έχουμε τώρα και με τη Χρυσή Αυγή εγκληματική οργάνωση. Το οποίο, εντάξει, θα κρυφτεί. Όχι, άλλο λέω. Δεν μπαίνω στην ουσία. 2 μέτρα και 2 σταθμά. Λέω ότι είπε είσαι εγκληματική οργάνωση. Γιατί είμαι εγκληματική οργάνωση, λέει? Όταν εφαρμόζει διασταλτικά την έννοια της εγκληματικής οργανώσεως, οφείλει να την εφαρμόσεις για όλους. Μάλιστα. Δεν μπορεί να πεις ότι εδώ λοιπόν βρέθηκαν 13 εκατομμύρια, κύριε Ρουσόπουλε. Βρέθηκαν 13 εκατομμύρια. Βρέθηκε ο άνθρωπος που λέει: ρε παιδιά μου, δίνανε εμένα 13 εκατομμύρια. Νάτα. Δεν δίνανε στους παραπάνω από μένα? Το είπε μόνος του. Και λέει: ρε παιδί μου, ο δικαστής πόσο χαζός πρέπει να είσαι, του λέει, κύριε δικαστά μου, να πιστεύεις ότι τα πήρα εγώ και δεν τα πήρα από πάνω, παραπάνω, ο υπουργός, ο υφυπουργός, ο γενικός γραμματέας, ο πρωθυπουργός. Λόγω δικαστηρίου. Με αυτό πρέπει να ξετυλιχθεί. Εσείς τα καταλαβαίνετε? Αυτό αυτά πρέπει να ξετυλιχθεί. Πώς λειτουργεί, γιατί δεν μπορεί. Αυτό που έλεγε ο Τσοχατζόπουλος στην πρώτη στιγμή δεν. Άρα λοιπόν, ένα λεπτό. Εάν ο Σαμαράς, όπως είπε μαζί με τον Αθανασίου. Να σε ρωτήσω και τώρα. Καλημέρα, κύριε Αθανασίου. Καλημέρα, Υπουργέ Δικαιοσύνης. Καλημέρα, Μπάμπη. Τώρα που το έχει πάρει ο Μπάμπη στα χέρια του, αυτό μπορεί να μην το στείλει στον εισαγγελέα? Κανονικά πρέπει να το στείλει. Όχι κανονικά. Άμα δεν το στείλει, ξέρεις τι συνέπειες έχει? Για μα παράληψη. Κάτσε μωρέ, ένα λεπτό, μωρέ, γιατρός είσαι, εσύ σταμάτα. Να μιλήσει ο δικηγόρος. Αν δεν το στείλει ο Μπάμπη. Οφείλει να το διεκπεραιώσει. Ναι, αυτό λέω. Οφείλει. Αν δεν το κάνει. Είναι αδίκημα. Και αμέλεια και τα λοιπά. Είναι το οποίο τελείται και εξ αμελίας. Δεν χρειάζεται μόνο ο δόλος. Τώρα θα ακούσετε λοιπόν το Μιλτιάδους. Όσοι από εσάς, παιδιά, λίγο ήσυχα εκεί πέρα. Όσοι από εσάς θέλετε πραγματικά να πάρετε μέρος σε αυτόν τον αγώνα της ανατροπής, θα ακούσετε το Μιλτιάδους λοιπόν, που είναι ένας από εσάς. Ο Μιλτιάδους δεν είναι ούτε πολιτικός, ούτε εκείνο, ούτε τίποτα. Ένα Ελληνόπουλο είναι, ένας γιατρός με διδακτορικά, που ζει την οικογένειά του με τον υδρότα του, αλλά που δεν εννοεί να κάτσει στον καναπέ. Και τώρα έχει βάλει σε περιπέτειες όλους αυτούς που πήραν αυτό το χαρτάκι, το Προεδρείο της Βουλής, τον Πρόεδρο, τον Αντιπρόεδρο, τον Γενικό Γραμματέα που είναι καθηγητής Πανεπιστημίου. Το ξέρεις ότι είναι καθηγητής Πανεπιστημίου, Ναι. Καλημέρα, κύριε Γενικέ. Τον Υπουργό Δικαιοσύνης, που αν δεν το κάνει, Μπάμπη, ήταν Πρόεδρος των Δικαστών ο Μπάμπης. Ο Υπουργός μας. Νίκο, μπορώ να παρέμβω και σε κάτι άλλο. Με λιγότερη δήλωση το 12 από το 11, προσέξτε για να δείτε. Όλα τα στοιχεία τα ίδια ε9, επειδή ήρθε ο Βενιζέλος τον Οκτώβριο του 2011 και έκανε τα κριτήρια για τη φορολόγηση, που δεν είναι στο πραγματικό εισόδημα και είναι συνταγματικά. Όχι, άλλο λέω. Ήρθαν και μου βάλαν υπερδεκαπλάσια φορολογία. Και δεν πλήρωσα τίποτα, έκανα αντίθεση. Διότι δεν μπορείς, μετά δεν θα είσαι αξιοπρεπής έστω λιγότερο για να φας και τα λοιπά. Ναι, αλλά όχι, αυτά είναι ενέργειες της εγκληματικής οργάνωσης. Σωστά. Ένα λεπτό, κύριε Μιλτιάδου. Πώς σκέφτηκες? Μείνε σε αυτό. Ωραία. Γιατί περιμένουν ήδη οι άλλοι. Μείνε σε αυτό το σημείο. Ωραία. Εσύ λοιπόν είπες ένα πρωί, πνίγομαι. Εσύ δεν είχες τη δυνατότητα να είσαι στην τηλεόραση να λες αυτά που λέω εγώ. Έτσι. Και λες κάτι πρέπει να κάνω σαν Έλληνας. Εγγράφος. Και κάθισες λοιπόν και κάνεις αυτό. Έτσι. Μάλιστα.
διέβασα το Σύνταγμα, διέβασα τον ποινικό κώδικα. Μάλιστα. Και έβγαλα λαβράκια, επειδή τελειώνοντας και τη φιλοσοφική σημαίνει ότι η φιλοσοφία σχετίζεται άμεσα με τη. Καλά, μωρέ, δεν πειράζει και περιπτεράς. Όχι, τι είσαι φιλόσοφος, δεν σε καλέσαμε σαν φιλόσοφο εδώ. Εδώ σε καλέσαμε έξυπνοι, σαν ένα Έλληνα. Όπως είπατε εσείς, αυτοί δεν είναι πιο έξυπνοι από κανέναν άλλο. Άρα να σε ρωτήσω τώρα, αν εδώ λοιπόν αυτοί που μου στέλνουν μηνύματα και μου λένε εγώ θα έρθω μαζί, θα πάμε να κάνουμε το κίνημα της ανατροπής, θα τους βάλουμε μέσα φωτιά στα μπατζάκια τους, θα βάλουμε φωτιά στα πολιτικά ρετάλια, θα πάρουμε τα κλεμμένα πίσω. Αν αυτοί που μου τα λένε, αν λένε αλήθεια και έρθουν και βάλουν και αυτή την υπογραφή τους εδώ και μαζευτούν 10.000 υπογραφές, 3.000 υπογραφές, 100.000 υπογραφές, με συγχωρείς πάρα πολύ. Είναι μεγάλη πίεση. Τι θα κάνουν τα άλλα κανάλια, δεν θα παίζουν το θέμα? Βέβαια θα το παίξουν. Δηλαδή, αυτό μόνο σε μένα το έστειλες, δεν το έχεις στείλει παντού? Όχι, το στέλνω και αλλού. Πόσα μέλη? Και γιατί ρε παιδί μου δεν το παίζουν? Είμαστε πάνω από 200. Δηλαδή, με συγχωρείς πολύ, γιατί δεν το παίζουν στα άλλα τα κανάλια, γιατί δεν σε καλούν? Στείλαμε και δελτία τύπου, δυστυχώς. Βρίσκουν τα 200 άτομα λίγα. Αποδείχθηκε ότι το δελτίο σας είναι από τα καλύτερα. Άστο μωρέ, εμείς είμαστε μισομέρελοι. Ανατροπή θέλουμε να κάνουμε. Δεν είμαστε. Οι άλλοι κάνουν δουλειά, είναι επαγγελματίες. Εμείς δεν κάνουμε εδώ, δεν είμαστε επαγγελματίες. Αλλά σε ρωτάω γιατί λέει ο κόσμος, μήπως δεν το έστειλε στο Μέγκα? Όχι, το έστειλα. Το έστειλες? Στον Πρετεντέρι το έστειλες? Όχι όλο αυτό, έστειλα δελτία τύπου. Ωραία, παιδί μου, στον Πρετεντέρι το έστειλες? Δελτία τύπου έστειλα. Στείλ το και του Πρετεντέρι, θες να το στείλουμε μαζί? Μήπως σε καλέσει την ανατροπή εκεί πέρα? Ωραία. Βεβαίως. Εντάξει, ωραία. Θα καλέσει για τη μία και μόνη εξεταστική. Α, μάλιστα. Είναι Λες να είναι του κινήματος να έρθει στην ανατροπή και ο Πρετεντέρης που θα κάνουμε? Μακάρι. Καραμπινάτα είναι κλιματική οργάνωση. Τελείωσε. Μάλιστα. Κύριε Ρουσόπουλε, για πες μας τώρα εσύ αυτό και θα σας αφήσουμε γιατί περιμένουν εκεί οι φίλοι μας οι περιπτεράδες οι οποίοι δεν αντέχουν. Έχετε ξαναδεί τόσα περίπτερα να κλείνουν? Και κλείνουν συνέχεια. Μόνο κλειστά περίπτερα. Άμα φτάσαμε μέχρι και σε αυτό το σημείο λοιπόν. Για πες μας εσύ τώρα λοιπόν. Δεν έχει διερευνηθεί ποτέ. Γιατί σήμερα κατάλαβες γιατί σε καλέσαμε. Όχι να μας πεις για τις συντάξεις που σε καλούμε κάθε φορά και τα ασφαλιστικά σε καλέσαμε μιας και ήσουνα στη δίκη εκεί του Τσογατζόπουλου. Και δεν μπορούμε να το καταλάβουμε, δεν ξέρουμε τι να απαντήσουμε στον κόσμο. Για πες μας λοιπόν. Εδώ έχεις ένα πολίτη, σου λέει ΝΑΤΟ. Δυστυχώς το δικαστήριο έκρινε ότι δεν έπρεπε να έρθει να καταθέσει κανένα μέλος του ΚΙΣΕΑ. Κανένα μέλος. Μάλιστα. Για να πει πώς λήφθησαν αυτές οι αποφάσεις. Δεν κλήθηκαν ούτε στην ανάκριση, ούτε στην κύρια δίκη από το δικαστήριο. Και βεβαίως όλο αυτό είναι στο πλαίσιο, γιατί δεν έχει μέχρι σήμερα διερευνηθεί πώς η χώρα έφτασε εδώ που έφτασε. Μάλιστα. Μια χώρα έχει καταστραφεί και δεν καλείται κανείς. Εγώ σήμερα έτυχε και είδα φωτογραφίες του πρόεδρου της Ουρουγουάης, ο οποίος κινείται με ένα Volkswagen Σκαραβαίο, γιατί λέει η χώρα μου είναι πτωχευμένη. Ποιος κινείται στην Ελλάδα? Όχι η πρόεδρος ή πρωθυπουργός. Με πλαστές πινακίδες. Ποιος κινείται με Volkswagen Σκαραβαίο? Με τζιπ θηριώδη. Κύριε Ρουσόπουλε, αυτή τώρα η πρωτοβουλία του κυρίου Μιλτιάδους και άλλων πολιτών να ζητάει ενυπογράφους είναι πάρα πολύ σωστή. Ναι. Γιατί η τέλεση αδικήματος, όπως μας έλεγαν και στην νομική ο καθηγητής ο κύριος Ανδρουλάκης, ακόμα και χαρτί, σε μια χαρτοπετσέτα να είναι γραμμένο, ο εισαγγελέας οφείλει να δράσει. Αν σε μια χαρτοπετσέτα κάποιος δει ένα δίκημα ή καταγγέλει ένα δίκημα, η εισαγγελία είναι υποχρεωμένη να δράσει και να το ελέγξει. Ναι. Βέβαια. Γιατί μου κάνει εντύπωση, εγώ ξέρεις, κοινοποιώ στον εισαγγελέα τις ερωτήσεις και τις αναφορές και μου απαντάνε ότι είναι ανεξάρτητη, λέει, η δικαιοσύνη. Δεν μπορούμε εμείς να πούμε στη δικαιοσύνη. Και λέω, καλά, ο εισαγγελέας το διάβασε αυτό. Και εσύ μου λες, σας έλεγε σε χαρτοπετσέτα, Σε χαρτοπετσέτα, εφόσον ο εισαγγελέας αντιλαμβάνεται τέλεση αδικήματος, οφείλει να ενεργήσει. Να κάτσετε να βασανιστείτε τώρα εσείς και να τσακωθείτε με την εκτελεστική εξουσία, Κύριε Μιλτιάδους, ο κόσμος ρωτάει εδώ μέσω μηνυμάτων πού να έρθουν για να υπογράψουν σε αυτή την κίνηση. Βουλιαγμένης 300. Στον Άγιο Δημήτριο. Ναι. Ωραία, στον Άγιο Δημήτριο λοιπόν. Λοιπόν, αυτό το διατρίο σου, από εκεί κάνεις την επανάσταση. Βεβαίως, αλλά όχι, είναι βάση στρατηγικής. Από όπου μπορεί ο καθένας την κάνει. Το θέμα είναι να ακούγονται αυτές οι απόψεις. Θα πάμε να τους ξεδοντιάσουμε, τι λέτε. Ο Μιλτιάδους, όπως βλέπετε,
Πήρε την Τανάλια να τους ξεδοντιάσει. Θέλετε ρε παιδιά να τους ξεδοντιάσουμε? Εάν θέλετε λοιπόν, ετοιμαστείτε κι εσείς, ο καθένας με το δικό του τον τρόπο, ο καθένας με το δικό του το πείσμα. Αρκεί να πούμε ότι αυτή είναι η τελευταία τους χρονιά, παιδιά. Η επόμενη χρονιά να είναι η χειροτερή τους. Να είναι ανάποδοι, να είναι κακοί, να τους δούμε στη φυλακή και να έχουμε πάρει πίσω τα κλεμμένα. Τέλος. Τέλος με αυτούς. Τέλος. Δεν είναι για αυτούς το καλή χρονιά κι άντε γεια. Κύριε Ρουσόπουλε, μια τελευταία κουβέντα για να σας αποδεσμεύσουμε. Το σημαντικό είναι επιτέλους να αποδοθεί πραγματική δικαιοσύνη. Αυτή είναι η ουσία. Μακάρι. Να λειτουργήσουν. Να τα πάρουμε πίσω. Μα αν αποδοθεί δικαιοσύνη, βέβαια. Τα κλεμμένα μπορούμε. Βέβαια. Και αν τα έχουν γράψει και στα παιδιά τους. Βέβαια. Ναι, αλλά πρέπει να τιμωρούνται κιόλας για παραδειγματική. Κάτι τελευταίο. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να ξέρουν οι πολίτες είναι το εξής. Ότι ήδη κάναμε 2 αιτήματα βασικά που οφείλει να το κάνει η πολιτεία. Το κράτος δηλαδή. Ο Πρωθυπουργός και η παρέα του. Το πρώτο είναι η προστασία, η πλήρης και το δικαίωμα του έφορου και του Υπουργού Οικονομικών να διαγράφει ολικά όλο το υπόλοιπο εφόσον αποδειχθεί ότι ήταν συνεπέστατος πριν το 2009 και 10 ο δανειολήπτης, αλλά και ο φορολογούμενος κατ' επέκταση τώρα, να διαγράφεται ολικά ή και μερικά. Σε κάποιον που έκανε ανεπανόρθωτη οικονομική ζημιά, προσέξτε το αυτό, μας έκανε ζημιά αυτή η ενέργεια του Πρωθυπουργού που δεν πήρε εντολή από το λαό, ειδική εντολή, να κάνει αυτόν τον δρόμο που έπραξε. Έκανε προσωπική πολιτική για αυτόν τον λόγο. Και επίσης σε κάθε αδυνατούντα φορολογούμενο, όχι να του δίνεται η δυνατότητα με σταδιακές λέει καταθέσεις να πάει να εξοφλήσει το φόρο. Αυτά είναι μπουρδολογίες. Οφείλει βάσει του συντάγματος να διαγράψει ολικά όλον τον προηγούμενο φόρο με την υπογραφή σχετικής υπεύθυνης δήλωσης στον οικείον έφορο. Ευχαριστώ. Όσοι πραγματικά νομίζετε ότι μπορεί αυτό το απλό πράγμα του να πάρεις τηλέφωνο τον Παναγιώτη το Μιλτιάδους ή να πας εκεί Λεωφόρο και να βάλεις Βουλιαγμένης 300 και στον Άγιο Δημήτριο, επειδή ρωτάνε. Απλώς να βάλεις την υπογραφή σου. Ή όσοι από εσάς κατάκοποι, κουρασμένα παλικάρια, θέλετε, γράψτε στο ημερολογιό σας τελευταία Τετάρτη του Γενάρη, στο ραντεβού μας, στην αφετηρία για την ανατροπή. Την τελευταία Τετάρτη και να ειδοποιήσεις από το καρνέ σου και τους φίλους, τους συγγενείς, τους κουμπάρους, πάρουν σε ένα τηλέφωνο. Πες ρε παιδιά, δεν πάμε. Λοιπόν, μείνετε μαζί μας. Ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Εγώ θέλω να θυμάστε ότι το Σαββατοκύριακο που πέρασε, εκτός από τη Δημοκρατία, όποια άλλη εφημερίδα πήρατε, δεν είχε πρωτοσέλιδο της αποκαλύψης του Κάντα. Δεν έλεγε τα ονόματα των πολιτικών. Δεν έχω εγώ τίποτα με τη Δημοκρατία, αλλά θέλω εσύ